Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Αυτή η χρονιά ξεκινά πάρα πολύ καλά. Εγώ τώρα κέρδισα και 2 νομίσματα σε βασιλόπιτσες. Τώρα απλώς λαλώ το, αν το κερδίσω και δαμένα μεν νομίζετε ότι υπάρχει κάτι. Λοιπόν, κοντέψαν οι εκλογές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη τη βοήθεια και τη συμπαράστασή σας και ευχόμαστε σε λίγες εβδομάδες να γιορτάσουμε και την νίκη και να γιορτάσουμε πάνω από όλα την αλλαγή που χρειάζεται ο τόπος μας. Για μας δεν είναι υπόθεση ούτε μάτς ούτε οτιδήποτε άλλο, είναι υπόθεση να πάει ο τόπος μπροστά και μόνον εμείς μπορούμε να πάρουμε τον τόπο μπροστά. Οι επιλογές σήμερα είναι ανάμεσα σε 2 διεκδικητές του ποιος είναι το πιο καλό κακέκτυπο αντίγραφο της προηγούμενης διακυβέρνησης και εμάς που αφενός πρέπει να δώσουμε και θα δώσουμε ελπίδα για ταχεία λύση του Κυπριακού και αφετέρου για να πάει ο τόπος μας καλύτερα και να ανεβεί πιο ψηλά. Και να σας πω κάτι, δεν είναι τόσο τιτάνια η προσπάθεια. Είναι και δύσκολο. Το μόνο πράγμα που θέλει είναι ενσυναίσθηση, πολιτική βούληση και αποφασιστικότητα. Έχουμε τα 3. Μην ανησυχείτε. Θα πάει καλά ο τόπος.